Ήρθες κι εσύ στον κόσμο για να βασανιστείς. Τρίτο κορίτσι. Δεν βαστώ άλλο. Αβάφτιστο, Σήκω. Να σε δούνε. Θέλω την πρίκα μου ολόκληρη. Η πρωτότοκη είμαι. Πρίκα σου είναι που σε κράτησα ζωντανή. Απ' τη μοίρα σου θα ξεφεύγεις. Θα ρίσεις πως είσαι ευλογημένη. Φώνησε, είσαι. Να σε γλιτώσω. Να σε κάνω πουλί. Να ελευθερωθείς. Να μην σε μεγαρίσουνε τα χέρια τους. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Βγάλτανε μάνα! Κόρη πάλι. Μάνα όχι. Θα ζήσει. Κι ας είναι κορίτσι. Δεν έκαμα καλά, η Γιάννη μου κρυβέρα. Δώσε μου σημάδι. Ποιος θα το κάνει? Με κυνηγούνε. Σε βάλανε στην μπούκα του κανονιού. Με κάμανε ερωτήσεις, μάνα. Τι ερωτήσεις?